Andres, Broski. Ήμι, Ανάς. Ο πόλεμος τελείωσε. Υπάρχει όμως και ένας άλλος πόλεμος, στην Κορέα. Οι αδελφοί μας οι Αμερικανοί έχουν την ανάγκη μας. Και μόνο με τη δική μας βοήθεια θα κερδίσουν αυτό το πόλεμο. Ποιος από εσάς θέλει να πάει εθελοντικά σε αυτό το πόλεμο και να δοξαστεί, μια και δεν προλάβατε να δοξαστείτε στον πόλεμο του 40. Είμαι σίγουρος ότι θα πάτε όλοι σας. Οι εθελοντές σε ένα βήμα μπρος. Κανείς σας δεν κάνει ένα βήμα μπροστά, ρε. Εδώ θα μείνουμε μέχρι να υπάρξει έστω και ένας εθελοντής. Τα ακούτε? Θέλω έστω και έναν εθελοντή. Οι εθελοντές ένα βήμα μπρος. Έβγε, παιδί μου. Η δόξα και η Κορέα σε περιμένουν. Τι έγινε, δεν κατάλαβα.